Ότι ναι.
ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε να μου πείτε τα κάνοντα. Χαίρομαι πάρα πολύ που ανήκετε στα εκπαιδευτήρια του Αποστόλου Παύλου, εκπαιδευτήρια τα οποία προσφέρουν πάρα πολλά στην αγωγή, την χριστιανική αγωγή, την ελληνοορθόδοξη αγωγή των παιδιών της Θεσσαλονίκης, της ευρύτερης περιοχής της Θεσσαλονίκης. Χαίρομαι που τα εκπαιδευτήριά σας κρατούν μια ομοιόμορφη στολή και αυτό είναι καλό, γιατί τώρα δεν το καταλαβαίνετε, αλλά όταν θα το μεγαλώσετε θα καταλάβετε. Ο Θεός να σας δίνει δύναμη, υγεία, ευλογία. Θα ήθελα όμως να σας ρωτήσω, παιδιά, ξέρουμε όλοι ποιος γεννήθηκε, έτσι, ποιος γεννήθηκε. Είναι ο Χριστός. Ο Σωτήρας. Τι είναι Σωτήρας. Μα σώζει, από τι μας σώζει. Από τις αμαρτίες. Έχουμε αμαρτίες. Τα μικρά παιδιά έχουν αμαρτίες. Σίγουρα έχετε. Άρα που έχετε αμαρτίες, σίγουρα θα πήγατε να ψυχολογηθείτε. Μπράβο. Δεν ήθελα να καταλήξω. Πήγε κάποτε ένας μεγάλος Άγιος, τον πρώτο χριστιανικό αιώνα, ο Άγιος Ιερόδημος. Αυτός ήταν στη Ρώμη. Και τα Χριστούγεννα, κάποια Χριστούγεννα, αποφάσισε να πάει στη Βηθλέμ. Και πήγε στο σπίτι εκεί που γεννήθηκε ο Χριστός. Όταν μεγαλώσετε κι εσείς, εύχομαι να σας αξιώσει ο Θεός να πάτε να προσκυνήσετε. Υπάρχει η σπηλιά που γεννήθηκε ο Χριστός. Και έκανε το βράδυ της γεννήθηκε ο Χριστούγεννα προσευχή στον Χριστό. Και του λέει: Χριστέ, τι δώρο θες να σου κάνω. Ό,τι δώρο θες να σου κάνω, θα σου το κάνω. Και γύρω στα μεσάνυχτα τα λέει: Εμφανίστηκε ο Χριστός και του είπε: Ιερώνυμε, το μόνο που θέλω δώρο να μου κάνεις είναι στην καρδιά σου με τις αμαρτίες. Αυτό θέλει και ο Χριστός. Να δώσουμε την καρδιά μας και τις αμαρτίες της καρδιάς μας. Και όταν ένα παιδί, ένας άνθρωπος, δώσει στον Χριστό στην καρδιά, στον Χριστό την καρδιά του, τι γίνεται παιδιά αυτός ο άνθρωπος. Για να δω. Ο Χριστός όταν του δώσουμε την καρδιά μας, σε κάτι μας μετατρέπει. Σε τι μας μετατρέπει. Αγίος. Μπράβο, σε Αγίους μας μετατρέπει. Και οι Άγιοι, παιδιά, ξέρετε τι ήταν, τι είναι οι Άγιοι. Ένας άλλος Χριστός. Γινόμαστε δηλαδή και εμείς μικροί Χριστοί, όταν δίνουμε την καρδιά μας στον Χριστό. Εγώ σας εύχομαι λοιπόν, σε όλα σας, σε εσάς που ήρθατε και μου ψάρατε τα κάλαντα, αλλά και σε όλα τα παιδιά των εκπαιδευτήριων του Αποστόλου Παύλου, εύχομαι να προσφέρουμε την καρδιά μας για να γίνουμε μικροί Χριστοί. Τι να γίνουμε, παιδιά? Μικροί Χριστοί. Έτσι, μπράβο. Να σας χαρώ. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστώ και τους καλούς σας δασκάλους, οι οποίοι σας αγαπούν και προσπαθούν να σας δώσουν τη γνώση την οποία γνωρίζουν και οι ίδιοι, μαζί με πολύ αγάπη και πολύ σεβασμό, είπαμε, στην ελληνοορθόδοξη παράδοση. Περάστε τώρα να σας... Είναι πολύ μικρό συμβολικό. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ πάρα, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Να περάσετε τώρα, θα σας δώσω εγώ από μία εικονίτσα. Είναι το μάρτυρα της Καλαμαριάς, του Αγίου Ευγενείου. Εδώ η Καλαμαριά μας έχει ένα μπροστά τη μάρτυρα. Τον Άγιο Ευγένειο, ο οποίος μαρτύρησε νέος στην ηλικία για τον Χριστό. Θα σας δώσω και θα πάρετε όλοι από ένα κέρατο. Σήμερα να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο του FM 100 του Δημοτικού Ραδιοφώνου Θεσσαλονίκης παιδιά, παιδικές φατσούλες και παιδικές φωνούλες, τις οποίες θα ακούσετε σε λίγο, που ήρθαν εδώ μαζί με τους δασκάλους τους από τα εκπαιδευτήρια Απόστολος Παύλος, όπως κάναν και πέρσι, και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έχουν κατακλείσει το στούντιο. Λοιπόν, καλωσορίσατε! Πέστε, μιλήστε! Καλά Χριστούγεννα! Λοιπόν, Σταμάτης Πάντζαλης, διευθυντής του. Των εκπαιδευτηριών του Δημοτικού Σχολείου των Εκπαιδευτηριών Απόστολος Παύλος, Αλέξανδρος Σαββόπουλος, μουσικός, Ούδια, κύριε Πάντζαλη, αγαπητέ Σταμάτη, μια κουβέντα από σένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Κοντοβουλίδη για ακόμη μια χρονιά μας φιλοξενείτε σε αυτόν τον υπέροχο χώρο με την καταπληκτική θέα. Τα παιδιά μας ήρθαν εδώ στα πλαίσια της περιοδίας που κάνουμε για να μεταδώσουν το χαρμόσιμο μήνυμα των Χριστουγέννων. Στη χώρα μας τις μέρες αυτές έχουμε μεγαλύτερη ακόμη ανάγκη να γεννηθεί ο Χριστός στις ψυχές μας και τότε θα δούμε ότι όλα δεν είναι οικονομική κρίση,
Μπορούμε να είμαστε αισιόδοξοι. Το μέλλον είναι τα παιδιά που βλέπετε εδώ γύρω σας και τα παιδιά όλου του κόσμου. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Και επειδή πολλές φορές τα λόγια είναι περιτά και η μουσική και θα έλεγα η τέχνη, ειδικά τις μέρες των Χριστουγέννων, στέλνει πολλαπλά μηνύματα, τα παιδιά δουλέψαν πάρα πολύ γι' αυτό. Ο μουσικός ο Αλέξης ο Σαββόπουλος είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα κινήσει τα νήματα από εδώ και πέρα. Έτσι, Αλέξη, μάλιστα. Τι θα ακούσουμε, τι θα ακούσουμε. Το κομμάτι που θα ακούσετε έχει τίτλο «Ο Θεός μας σας έχει ευτυχείς». Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε να είσαστε ευτυχείς, γιατί Χριστός γεννήθηκε ειρήνη επί γης. Τον κόσμο μας να σώσει από κάθε τι κακό, ό,τι νέα σας φέρνουμε παρηγοριάς. Ο Χριστός γεννήθηκε τώρα για μας. Και άγγελος από ψηλά κατέβηκε εκεί, στη Βηθλέμε πέταξε πουλίκα φτωχική. Το νέο το χαρμόσυνο το είπε στους φωσκούς, ο Μεσσίας θα γεννηθεί εδώ ταπεινά και στον κόσμο θα δώσει τη χαρά. Και όταν πήγαν στη σπηλιά στο στάβλο το φτωχό, αντικρίσαν την Παναγιά με το μικρό Χριστό. Στη φάτνη βρήκαν ζεστασιά εκείνη τη νυχτιά, με χαρά το προσκύνησαν κι αυτοί ταπεινά και οι άγγελοι του ψάλαν ωσανά. Αυτά τα νέα ήρθαμε να πούμε και σε εσάς, πως ο Χριστός γεννήθηκε στη μέση της νυχτιάς. Χαρείτε όλοι σήμερα Χριστού μας τη γιορτή, ό,τι νέα σας φέρνουμε παρηγοριάς. Ο Χριστός γεννήθηκε τώρα για μας. Σ' αυτά τα σπίνα ήρθαμε να είσαστε εσείς, γιατί ο Χριστός γεννήθηκε η μέση ευφυγής. Καλείτε μας να σώσει από χάμες την κακό, ό,τι νέα σας φέρνουμε παρηγοριάς. Ο Χριστός γεννήθηκε τώρα για μας. Λοιπόν, μπράβο, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Καταπληκτικά. Το επόμενο είναι μια διασκευή της Άγιας Νύχτας με λόγια που θυμίζουν λίγο την ελληνική πραγματικότητα, αλλά αφήνουν και ένα αισιόδοξο μήνυμα στο τέλος. Πάντοτε η αισιόδοξη δεν πρέπει να λείπει. Λοιπόν, ακούμε. Bye.
πάρα πολύ ωραίο, καταπληκτική στιγμή, εξαιρετικά επίκαιρο. Η απάντηση στην κρίση από παιδιά 10 και 12 χρονών. Εντυπωσιακή. Πολύ ωραία. Έτσι και από αυτή τη συνότητα του FM100 είμαστε βέβαιοι ότι αυτή η χαρά θα έρθει επιτέλους. Και προτού φύγουν να πούνε δύο κουβέντες σαν παιδιά. Πώς θα έχει μία ευχή στον κόσμο, τι θα έλεγες? Εγώ θα σας ευχηθώ για το καινούργιο έτος, ολόψυχα, να σας φέρει αγάπη, ειρήνη και υγεία. Αγάπη, επειδή αυτό είναι το πραγματικό νόημα των Χριστουγέννων. Ξαναπέστω, αγάπη πραγματικά. Την έχει ανάγκη όλος ο κόσμος. Ευχαριστώ, Βιργινία. Η άλλη κοπέλα. Ελισάβετ. Η Ελισάβετ. Έλα, Ελισάβετ, μην έχεις άγχος. Είσαι να μιλάς στην τάξη σου. Γι' αυτό εγώ θα πω, ας γίνει η καρδιά μας μια φάτνη που θα γεννηθεί ειρήνη και υγεία. Ναι, όντως. Μια φάτνη με την ειρήνη και την υγεία. Κάποιο άλλο κοριτσάκι ή κάποιο αγοράκι, εσύ. Για πες μου. Είμαι ο Γρηγόριος Βετανίδης. Γρηγόρης. Έλα, Γρηγόρη μου. Εύχομαι ολόψυχα σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα και ευτυχισμένο το νέο έτος. Ένα παιδί. Ναι. Και σας εύχομαι χαρά και αγάπη.
και αγάπη. Μπράβο, Αφροδίτη μου. Έλα και εσύ, έλα. Γεια σας, με λένε Αργυρό Μωυσιάδου και εύχομαι τα καλύτερα Χριστούγεννα που έχετε περάσει. Μπράβο, κορίτσι μου, μπράβο. Και από το άλλο το μικρόφωνο της ζωής, έλα εδώ, σηκώνεις το χέρι, μπορεί να σου δώσουμε το λόγο. Σε όλους υγεία, χαρά. Εύχομαι ότι σας άρεσε πολύ το τραγούδι μας. Μπράβο, μας άρεσε, πολύ. Μας άρεσε, ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, εσύ. Έλα, με λένε Αρσενιάδη Κωνσταντίνα και εύχομαι σε όλη την Ελλάδα να έχουν όλη αγάπη, χαρά και υγεία. Λοιπόν, προτείνω κάτι, επειδή θέλετε να μιλήσετε όλοι και δεν γίνεται, όλοι μαζί μια ευχή. Χρόνια πολλά από όλους. Ένα, δύο, τρία. Χρόνια πολλά! Thank you.
κοίτα πράσα στο έμε την ασπίνα. Κολιάνα που τη μάθε σε το λό. Ένα μαζό τι πε στο μάτο κρίμα. Κοίτα μονάσα στο έμε την ασπίνα. Κοίτα μονάσα στο έμε την ασπίνα. Άρεψα στη μάνια μασαρία. Λότι πόρτα με το λιπιτάρι. Λότι μάνα μόνο το παιδεία. Αγάπης και αισιοδοξία στη χώρα μας που τόσο του χρειάζεται. Καλά Χριστούγεννα!
Το βράδυ, Χριστού τη γιορτή, ευχόμαστε.